Η ύπαρξη αντικαταβολής στα ελληνικά e-shop είναι μια ακόμη απόδειξη ότι σε αυτή τη χώρα μας αρέσει να επιβραβεύουμε τους τζαμπατζίδες, αλλά ταυτόχρονα δεν κάνουμε και κάτι για να το διορθώσουμε. Γιατί φοβάσαι να αφαιρέσεις την αντικαταβολή από το e-shop σου? Φοβάσαι μήπως χάσεις πελάτες? Θα χάσεις. Αλλά ποιους? Αυτούς οι οποίοι είναι στο σκεπτικό θα αγοράσω από 10 διαφορετικά και όποιο μου έρθει τελικά θα πάω να το παραλάβω, ή αυτούς που στείλ' το μου και αν τελικά νομίζω ότι μου αρέσει μετά από 10 μέρες θα πάω να το πληρώσω. Αυτό τον πελάτη μάλλον δεν τον χρειάζεσαι και να τον χάσεις, ή μάλλον και να μείνει, στην πραγματικότητα τα λεφτά που θα χάσεις θα τα πάρεις σε ψυχοφάρμακα. Γυρίζεις από διακοπές το καλοκαίρι, περιμένεις τον courier να σου φέρει όλες εκείνες τις επιστροφές που είναι τα προϊόντα που τελικά δεν πλήρωσαν οι πελάτες που σου έχουν παραγγείλει. Από εκεί και μετά η όλη διαδικασία είναι καθαρά δικό σου θέμα. Δηλαδή τι? Να έχει ο πελάτης την εμπιστοσύνη προς το e-shop και την επιχείρησή σου, να μπορεί να βάλει τα στοιχεία πληρωμής του ή να κάνει μια τραπεζική μεταφορά για να παραλάβει τα προϊόντα του, αλλά όχι να σε αφήνει στον αέρα επειδή απλά σκέφτεται αν θα πάει να πληρώσει και να παραλάβει το προϊόν του. Αν και εσύ έχεις ένα e-shop, περιμένω στα σχόλια να μου πεις για ποιο λόγο κρατάς ακόμη την αντικαταβολή ή αν είσαι πελάτης e-shop, να μου πεις για ποιο λόγο επιλέγεις την αντικαταβολή. Είμαι ο Δημήτρης από την Interface Team και περιμένω τις απαντήσεις στα σχόλιά σας.